Τι έκανες όταν εκείνος έπεσε κοντά σου? Όταν εκείνη σε χρειάστηκε. Σκέφτηκες ποτέ πως τα μάτια δεν αρκούνε για να δεις? Μα δεν αναρωτιέσαι, ποιος τρελός χορεύει εκτός ρυθμού? Πρώτη φορά το βλέπω αυτό. Τι είναι αυτό? Πολύ περίεργο. Αύριο εξάλλου δεν θα το θυμάσαι. Δεν σου ταιριάζει, Δεν προνοεί η κοινωνία για αυτά τα πράγματα. Μα πώς, ποιος, γιατί? Απορία, θυμός, οργή, εξαγρίωση, φανατισμός, επίθεση προς πάσα κατεύθυνση. Οκ, ανάσα. Κρίμα, λύπη, συμπαράσταση. Πώς το Instagram? Καταραμένη κοινωνία. Ποια είναι αυτή η κοινωνία, τέλος πάντων? Η καταραμένη. Αχ, άμα τη δω μπροστά μου. Εγώ τι έκανα? Άναψα κερί. Έβαλα και story. Εσύ? Τίποτα. Οκ, καταλαβαίνω. Η κοινωνία θα φταίει. Δεν προνοεί για αυτά τα πράγματα. Να δεις που αυτό θα ξαναγίνει. Εκεί να την δω. Ή και όχι.